Για σήμερα σας έχω ένα τζάκι από MDF με ξυλόγλυπτα και χρώματα κυμολίας. Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και όλοι ετοιμάζονται για τα Χριστούγεννα. Εγώ είπα να φτιάξω αυτό εδώ το τζάκι από MDF για να στολίσει τη βιτρίνα στο εργαστήρι μου, το οποίο θα το στολίσω με τεράστια, πολύ μεγάλα ξυλόγλυπτα. Δεν ξέρω ακόμα τι μορφή θα έχει στο τέλος, αλλά θα το προχωρήσουμε σιγά σιγά. Και πραγματικά δεν έχω ιδέα τι θα κάνω, πώς θα το κάνω. Ξέρω ότι θα κολλήσω τα ξυλόγλυπτα, έχω βρει τη θέση τους, έχω επιλέξει τα ξυλόγλυπτα, αλλά πώς δεν έχω ιδέα. Οπότε πρώτο βήμα, κολλάμε τα ξυλόγλυπτα. Το καλό είναι το ξυλόγλυπτο αυτό είναι μεγάλο και δεν χρειάζεται να το ζεστάνω, είναι ήδη αρκετά βαρύ δηλαδή. Μπορείτε να κολλήσετε τα ξυλόγλυπτα με οποιαδήποτε ξυλόκολλα ή με μια πολύ ισχυρή κόλλα, δυνατή. Καλό είναι όταν είναι τόσο μεγάλα τα ξυλόγλυπτα να τα ζεσταίνετε και να τα καρφώνετε στην επιφάνεια, είναι ακόμα καλύτερο. Επίσης, καλό είναι ότι δεν χρειάζεται να μετράω, γιατί θα μπει ακριβώς εδώ. Θα το κρατήσω λίγο μέχρι να κολλήσει, αλλά ενδεχομένως σας είπα να χρειαστεί να το καρφώσω κιόλας. Θα δούμε. Και εδώ συνεχίζω με τα υπόλοιπα ξυλόγλυπτα. Ζεσταίνω ταυτόχρονα γιατί είναι πολύ πιο εύκολο να κολλήσει με αυτόν τον τρόπο. Το ξυλόγλυπτο που βλέπετε εδώ θα του αλλάξω και λίγο σχήμα, πάλι ζεσταίνοντάς το. Προσθέτω κόλλα και το κολλάω στο σημείο που έχω σημαδέψει, που έχω αποφασίσει να κολλήσω. Αφαιρώ την κόλλα οπωσδήποτε για να μην έχει χοντράδια γύρω-γύρω. Και τώρα τελικά θα βάψω με βερολίνο, με μαύρο όλο το τζάκι, με ένα πινέλο οβάλ με φυσική τρίχα. Βάφω όλη την επιφάνεια με το μαύρο. Βλέπετε ότι είναι πολύ καλυπτικό, θα χρειαστώ μόνο ένα πέρασμα, μια στρώση δηλαδή χρώματος. Και εδώ έχω πάρει ένα μικρό πινέλο και προσπαθώ να βάψω πάρα πολύ καλά, να μην αφήσω κανένα κενό ανάμεσα στα σκαλίσματα. Θέλω να γίνει όλο το τζάκι μαύρο για να αποφασίσω μετά τι χρώμα θα το κάνω. Ακόμα δεν έχω αποφασίσει. Το αφήνω να στεγνώσει πολύ καλά. Εδώ θα κάνω μια παλαίωση με ένα καινούριο προϊόν, το οποίο είναι σε σκόνη, είναι το Aging Effect της El Greco και όπως βλέπετε είναι σκόνη και ανακατεύοντάς την με χρώμα, και θα σας δείξω πώς ακριβώς μπορείτε να το χρησιμοποιείτε, κάνει μια πολύ ιδιαίτερη παλαίωση, μια διάβρωση του χρώματος. Βάζω λοιπόν σε ένα κυπελάκι 3 κουταλιές από τη σκόνη και 3 με 4 κουταλιές από το χρώμα.
Το πόσο χρώμα χρειάζεται το βλέπετε την ώρα που ανακατεύετε τη σκόνη. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά να διαλυθεί η σκόνη όλη. Και το υλικό μας είναι έτοιμο προς χρήση. Τα μποναριστά επάνω στην επιφάνεια, θέλω να έχω πάχος δηλαδή, τα μπονάρω με το πινέλο επάνω. Το συγκεκριμένο εφέ μπορείτε να το κάνετε και με χρώμα κυμολίας για να σας δώσει βάθος, να σας δώσει ένταση και ανάγλυφο, όμως το αποτέλεσμα είναι τελείως διαφορετικό. Βλέπετε πώς δείχνει όταν έχω περάσει το υλικό αυτό. Και το σημαντικό σε αυτή την περίπτωση είναι ένα πολύ καλό στέγνομα. Τελικά αποφάσισα να βάψω με όσλο, το οποίο είναι ένα γκρι του πάγου ανοιχτόχρωμο. Δεν ξέρω γιατί αυτό το χρώμα μου βγήκε εμένα ότι θα τέριαζε. Και η τεχνική που θα χρησιμοποιήσω είναι η απλή τεχνική με το στεγνό πινέλο. Δεν θα κάνω κάτι το ιδιαίτερο. Θα βάψω όλο το τζάκι με στεγνό πινέλο, εκτός από κάποια σημεία που θα χρησιμοποιήσω και λίγο νεράκι. Περνάω λοιπόν πολύ μικρή ποσότητα χρώματος επάνω στα σκαλίσματα και στην υπόλοιπη επιφάνεια και μετά θα αρχίσω να προσθέτω χρώμα όπου θέλω να φαίνεται πολύ πιο φωτεινό. Το βασικό όμως είναι αυτό, μικρή ποσότητα πάνω στο πινέλο, στην αρχή πολύ λιγότερο, αχνό και όπου χρειάζεται του δίνω περισσότερη ένταση. Θέλει λίγο υπομονή η συγκεκριμένη τεχνική γιατί είναι και μεγάλο το αντικείμενο που φτιάχνω, όμως πιστεύω ότι το αποτέλεσμα θα με αποζημιώσει. Βλέπετε πόσο όμορφα κάθεται το χρώμα αυτό πάνω στα σκαλίσματα και πηγαίνω δειλά-δειλά γιατί δεν είμαι σίγουρη και το πώς θα βγει ακριβώς. Όπως βλέπετε πολλές φορές ξαναπερνάω από το ίδιο σημείο. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι προτιμότερο να βάλετε λιγότερο χρώμα και να μην χρειάζεται να αφαιρείτε. Είναι πιο εύκολο να προσθέτετε παρά να αφαιρείτε. Γι' αυτό λοιπόν βάζω λίγο και αν χρειαστεί προσθέτω ξανά και ξανά χρώμα. Μέχρι να πετύχω βέβαια το αποτέλεσμα που μου αρέσει εμένα. Το βασικό εδώ είναι να μην χαθεί τελείως το μαύρο, αλλά να δώσω χρώμα σε όλη την υπόλοιπη επιφάνεια. Γι' αυτό λοιπόν εκμεταλλεύομαι τα σκαλίσματα που έχω, δεν πλησιάζω πολύ με το χρώμα στα σκαλίσματα και αν πλησιάσω, σβήνω, γιατί δεν θέλω να χάσω τη σκιά που κάνει τη φυσική. Τώρα εδώ θα ψεκάσω και θα τα μπονάρω πάλι με αυτόν τον τρόπο, ζωντανεύω το χρώμα, μπορώ να το κάνω να διαφανίζει, γενικά μπορώ να κάνω πάρα πολλά πράγματα με το νερό. Γιατί ως γνωστό η κυμολία γενικά αντιδράει πολύ εύκολα με το νερό και μας επιτρέπει να κάνουμε πάρα πολλές τεχνικές. Τα μπονάρω για να το στεγνώσω. Και να δω μου αρέσει τελικά αυτό που έχω κάνει. Και νομίζω ότι μου αρέσει πάρα πολύ. Τώρα για να κάνω και μια τσαχπινιά θα χρησιμοποιήσω λίγη κοπενχάγη, το οποίο είναι ένα γκρι μπλε χρώμα και θα το περάσω μόνο πάνω στα σκαλίσματα. Το ίδιο ακριβώς με το νεράκι θα το κάνω και από την άλλη μεριά για να είναι το ίδιο, όσο το δυνατόν γίνεται να είναι το ίδιο. Και ο τρόπος που κρατάω το πινέλο είναι είτε ταμποναριστά, είτε τρίβοντας ελαφριά. Το θέμα είναι ότι το νερό με βοηθάει να κάνω τη διαφάνεια.
παρεπιπτόντως το εσωτερικό του τζακιού δεν το έχω βάψει ακόμα, γιατί πολύ απλά δεν ξέρω ακόμα πώς θα το κάνω. Θα μου το δείξει το γύρω-γύρω. Μόλις ολοκληρώσω όλο το τζάκι, θα αποφασίσω και τι θα κάνω στο κέντρο. Τώρα λοιπόν πάμε να σας δείξω τι ακριβώς κάνει αυτό το aging effect. Παίρνω λοιπόν μια σπάτουλα και αρχίζω και ξύνω στα σημεία που έχω βάλει το υλικό. Πολύ απαλά και προσεκτικά, επειδή είναι σαγρέ σε εκείνο το σημείο, ξύνεται πάρα πολύ εύκολα και μας μένει το ανάγλυφο από μέσα. Ξύνοντας λοιπόν εμφανίζεται το μαύρο από κάτω, αλλά εμφανίζεται ανάγλυφο και μας δίνει αυτό το ωραίο αποτέλεσμα διάβρωσης που έχουν τα χρώματα, που είναι πολυκαιρισμένα, που έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια για να γίνει όλο αυτό. Εμείς το κάνουμε τεχνητά. Τη σπάτουλα την κρατάω παράλληλα με την επιφάνεια και ξύνω σιγά σιγά. Εδώ το θέλω λίγο περισσότερο, άρα θα φέρω σε μεγαλύτερο κομμάτι. Εδώ βλέπετε πώς φαίνεται όταν έχω τελειώσει με το ξύσιμο. Τελικά το εσωτερικό θα βαφτεί γκρι σκούρο, το Λονδίνο. Νομίζω ότι αυτό είναι που του ταιριάζει περισσότερο απ' όλα, έτσι όπως διαμορφώθηκε τελικά. Βάφω λοιπόν όλο το εσωτερικό με το Λονδίνο. Και για να δώσω βάθος θα προσθέσω και λίγο μαύρο, Βερολίνο, στο κέντρο μόνο, και θα χρησιμοποιήσω και το πινέλο τεχνοτροπίας για να ανακατέψω τα χρώματα μεταξύ τους. Προσθέτω λοιπόν το μαύρο. Κάνω κάτι σαν τετραγωνάκι μέσα στο εσωτερικό, στο κέντρο. Ψεκάζω με νερό και ανακατεύω με το πινέλο τεχνοτροπίας. Σας την έχω δείξει αυτή την τεχνική σε άλλο βίντεο, οπότε δεν θα σας το δείξω αναλυτικά. Και τώρα εδώ απλά έκανα κάποιες γραμμές για να μου θυμίζει ότι είναι τουβλάκια. Θα μπορούσα να βάλω και χρώμα βέβαια. Τώρα δεν είμαι και ζωγράφος ή είμαι και λίγο ανυπόμονη για να κάτσω να το κάνω όπως πρέπει. Λίγο σκίαση σε ορισμένα σημεία και πιτσιλιές με το μαύρο. Εδώ οι πιτσιλιές. Και τώρα λίγες πιτσιλιές με τη Λισαβόνα, με τον Μπορντό. Βρεγμένο πινέλο, παίρνω λίγο χρώμα και πιτσιλάω. Έτσι, για να έχει λίγο χρώμα επάνω του. Μην είναι όλο γκρι και ανοιχτό γκρι.
Προσθέτω πάλι λίγη Κοπενχάγη επάνω στα σκαλίσματα όπως είχα κάνει προηγουμένως. Δεν φαίνεται ιδιαίτερα, αλλά και τώρα κερί, λιμπερόν διάφανο. Περνάω σε όλη την επιφάνεια, το αφήνω να στεγνώσει. Επιμένω ειδικά ανάμεσα στα σκαλίσματα και λίγη πατινούλα σε ασημή χρώμα στα σκαλίσματα και όχι σε όλα, όχι παντού. Αυτό να είναι διακριτικό, να μην είναι πολύ έντονο. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Γεια σας!